Ρε εσύ! Τι τυγιακιά ήταν! Μύδια. Ρε μαλάκα! Πω πω ολόκληρο δωμάτιο μέσα σε δευτερόλεπτα! Πω πω μαλάκο μποχέους! Ρε! Δεν μου λέει. Προχτές που πήγανε ποδόσφαιρο, μήπως έπαιζε στην Πόχου. Βαγγελίστρα μου, ο Σαλτσένας λέει! Ο Σαλτσένας. Ο Τσιλάδια. Τσιλίντερ. Πω, δεν παίζεται αυτή. Τι είναι αυτά τα πράγματα, πρέπει να αλλάξω στρωσί. Καλή. Close. Χωνέψω, διάβαζε μου. Βρε μαλάκα. Θέλω να χωνέψω. Ρε εσύ άκου ένα μαλάκα κάτι το άλλο στο δεν διάβαζε. Θέλω να χωνέψω, διάβαζε. Βρε μαλάκα. Πού την παμπλώνα θα κάτσει ακούσει. Τι το κόσμο τον ετόλιο. Θέλω προφητείες για να χωνέψω. Προφητείες δεν. Πού σκατά έχεις μπει. Προφητείες δεν. Τι να του κάνουμε. Προφητείες έχεις μπει. Προφητείες δεν. Προφητείες θέλει. Διάβασε αυτό το τελευταίο, μ' άρεσε. Προφητείες θες για να χωνέψεις. Λοιπόν. Αυτό. Απ' την παμπλώνα εκείνο. Τελευταίο αυτό με την παυλώνα. Δεν λέει στην Παυλώνα. Τι λέει. Λέει στην Παυλώνα θα γίνει χαλασμός. Θα έρθει στρατεύματα να ελευθερώσουν τον τόπο. Μετά. Από 3 μπουγάδια στενά. Κρά. Το κρά. Κράψη και μουζίνα. Είπα ότι διαβάζω ένα Να βιβλίο. δουν πολλά στρατεύματα για την πόλη. Και μετά. Και μετά θέλαμε. Θα σου πω. Καλό είναι τα γυναικόπαιδα να βγουν στα βουνά. Θα σας ρωτούν να είναι μακριά η πόλη, εσείς να μην λέτε την αλήθεια, διότι θα σας κακοποιήσουν ο στρατός αυτό. Δεν θα φτάσει στην πόλη, στη μέση του δρόμου θα μάθει το πόλεμο του τελείωσε. Καλά είναι. Εντάξει, χώνεψε. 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 Τι να κάνει. Κρά η παμπλώνα. Του είπα να παραμύθι, Να να χωνέψει. κοιμηθεί και μετά. Κρά. Κάμισε. Ξεκίνανε. Διάβαζε μας. Τι θέλει. Θα μαζοχτεί το χιλιάρμενο στο σκάλωμα. Αγί 40. Τίτλος. Και θα έρθουν κοκκινογέλεκοι να τη λένε εξοχιάτσα. Τι θα δουν. Κοκκινογέλεκοι. Τι θέλει. Ελληνικό